Εντάξει, να σου πω κάτι. Καλή μαλακιά σου. Αλλά δεν μπορώ να καταλάβω τον λόγο που τα λες όλα αυτά. Δηλαδή πριν ένα χρόνο τι είχε αλλάξει? Όταν έπαιρνες τηλέφωνα και μου λέγες ότι καθόσουν με τη δικιά σου και ότι ακούγατε τα κομμάτια μου και ότι ενδιαφέρεσαι να μου κάνεις πρόταση για συμβόλαιο και βάζει τον Dynasty να με πάρει τηλέφωνο να μου πει τι πράγμα ο Dynasty. Αν ξέρω ποιος επιχειρηματίας κρύβεται πίσω από την Panic. Αλλά προτίμησα το Family, φίλε. Και το ίδιο πράγμα μάλλον συνέβη όπως και παλιά. Για πες τον κόσμο να ξέρει. Πες τους ότι υπήρχε περίοδος που το Family και η ηχοκρατορία θα γινόταν ένα. Και απλά το Family επέλεξε τον ταραξία και όχι εσένα. Τέλος πάντων, το θέμα μας δεν είναι αυτό. Το θέμα μας είναι ότι η απόσταση της μουσικής με το να βρίζεις μάνες είναι πολύ μεγάλη. Και πόσο μάλλον μάνες που δεν έχεις ιδέα ποιανών είναι. Δεν τους έχεις γνωρίσει, φίλε. Τέλος πάντων, άμα δεν σέτουζαν οι αλήθειες στο Paris Boys, δεν θα μπαίνες καν στον κόπο να σηκώσεις το iPhone σου και να γράψεις αυτά που έγραψες και να ασχοληθείς με το 16χρονο. Και όσο για τα περί τραβεστή και περί αδερφής και περί make-up που λέτε, άστο. Πες στον κόσμο ποιος είναι ο Λορέντζο απλά. Και πριν το πεις στον κόσμο, πες στα φιλαράκια σου, να ξέρουν με ποιον έχουν να κάνουνε. Και αν δεν πες ότι εμείς τα λέμε γιατί είμαστε κακόβουλοι, βλέπεις, και θέλουμε να σε ρίξουμε. Τι έχεις να πεις για τον DJ Alex? Όταν ο παραγωγός σου στο μεγάλο ήρωα βγαίνει και τα παραδέχεται αυτά τα πράγματα, σε κοινούς σας φίλους, κάποιο λάκκο έχει φάβα, μάγκα. Τέλος πάντων, κοντεύεις 35 χρονών και ασχολείσαι με το τι κάνω, τι λέω και πώς ποζάρω στις φωτογραφίες. Συγχαρητήρια, μπράβο. Τα κατάφερες. Ζεις το όνειρό σου. Μπράβο, φίλε μου. Ναι. Μόνος μου κι όλοι σας οι παίκτες σου δεν ξέρουν να εκτελούν τα φαινόμενα και η δικιά σου είναι κοινά σας απατούν. Κι αφού σου αρκούν 10 λεπτά για να μας βγάλεις όλους ζάντα, πώς σου πήρε για τη μαλακή αυτή μέρες 30? Απάντα, δεν κάνεις πλάκα πως πουλάς η φάκη. Είναι ραπ που λες με οι κάψουλες αλλάξαν μονοπάτι. Αλλά τι αν έχεις πρόβλημα και χτύπημα στην πλάτη, γι' αυτό μαν δεν σε σέβονται και προτιμούν τον τάκι. Μ' αγάπη μόνο τι θα λες οι φίλοι σου κι οι μηχανές. Ο ίδιος ο υποχθόνιος μου είπε καλά του έκανες. Με κούφανες αφού φαίνεσαι πως δεν το έχεις. Τι το θες, δεν σ' άγγιξε η pop ξεφτύλα, σε έφαγε και κούσταρες. Το πρόφανες τι μου απευθύνεις το λόγο. Ακούς τι λες, ότι δεν κάνεις με το ραπ, λες πως τα κάνεις μάπηλες. Ανάπηρες οι φίλες σου γύρω να σε στολίζουνε. Τους βάζεις κάτω από τα κλιπ να σε υποστηρίζουνε. Σ' αυτό σε παραδέχομαι, δύσκολο και εκπλήσωμαι. Πως γίνεται οι φίλοι σου τα αρχίδια να σου γλύφουνε. Οπότε VGS όλα καλά, δεν είμαι εμπόδιο. Συγχαρητήρια, με έκανες διάσημο και γνώριμο. Ανώριμο, με τσέκαρες, sorry, είχα πιει ιόδιο. Τραβά και πες τον boy να το κάνει κι αυτό επεισόδιο. Το καλώδιο μεταφέρει, γι' αυτό οι λέξεις είναι άχρονες. Και ο φίλος σας ο Τίλα ακόμα κυνηγάει 14χρονες. Καλά άκουσες, αυτή είναι η ομάδα σου, εγώ στο έλεγα. Φίλοι, μα μονάχα φίλοι, όχι συμβόλαια, επιπόλαια. Και εσύ δεν μπορεί, γιατί δεν προσπερνάς, αφού στα πάρτι δεν διαλέγεσαι να προτιμάει το γκάζ. Γιατί μιλάς ρε, μεγαλώσατε, μου θέλετε και ρόστερ. Σοβαρευτείτε σοβαρά, επιείτε κάνα μόνστερ. Χώστε, τι μου μιλάς για ζήτανη σχολή. Δεν βλέπω ούτε μία σχέση με όλα αυτά που λες εσύ. Αλλά και εγώ θα μου πεις πως το έκανα να μοιάζει οικείο. Είστε σίγουροι πως μ' άρεσε το τελευταίο θραναίο? Μαλακίες όλοι κάνουμε, έχεις κάνει μία δύο. Ματ βραβεία 06 έρωτά μου, αυτό είναι αστείο, καταλαβαίνεις? Διαφέρουμε, έχεις κάνει προσφορά στο ελληνικό hip hop. Αυτό δεν το αμφισβήτησα, ψηλά στο χεύω. Αντίστροφη είναι η μέτρηση, εκτείναξη. Σε 10 χρόνια εγώ 27, εσύ σύνταξη. Α, και πες το φίλο στο Σνίκο ότι γελάμε. Ας κάνει το swag, τα γυαλάκια του, τα καπελάκια του. Αλλά μην μιλάς για ράποντα στο κρούς, έχεις μια κακή κόπια τον Gucci Mane με παρελθόν ήμο. Α, και ότσι, πόση λογική υπάρχει ρε φίλε, μια εβδομάδα πριν να σε αγάπες και φιλιά και μια εβδομάδα μετά να μας κράζεις? Για να είμαστε εξηγημένοι, το να γράψω το Paris Boys δεν μου το υπέδειξε κανένας. Καλά λες, το έμαθαν αφετέρου και μάλιστα διαφώνησαν στην κυκλοφορία του. Τα υπόλοιπα τα ξέρεις και πίστεψέ με, γι' αυτό ασχολήθηκες. Βλέπεις, δεν περιμένεις ότι μπορεί να βγει κάποιος 16χρονος, κάποιο πιτσιρίκι όπως λες και να τεθεί θέμα σύγκρισης. Γι' αυτό σοβαρέψου, μεγάλο παιδί είσαι. Από εκεί και πέρα αν έχεις θέματα προσωπικά και όχι μουσικά όπως φάνηκε, σήκωσε ένα από τα τηλέφωνά σου και τραβαλίστο. Αυτοί είμαστε, αυτός είμαι. Τώρα όλα τα υπόλοιπα τα οποία λες δεν είναι θέμα δικό μου να τα σχολιάσω. Μάλλον έχεις δικά σου προβλήματα που δεν τα έχεις λύσει μες στο δικό σου το κεφάλι. Και το αν θα πάω μπροστά, σε να το ξέρω εγώ και οι συνεργάτες μου. Άντε βλάκα.